φανταστεί. Αλλά το χειρότερο πράγμα που μπορώ να κάνω είναι να την αφήσω να το καταλάβει. Νιώθω σαν να μου χτυπάμε το κεφάλι με ένα σφυρί. Και πονάω. Ο γυμνότας τρέχει στα χέρια και τα πόδια μου. Η πλάτη μου είναι μουσκεμα. Οι καρδιοί μου φωνάνε. Και τα χέρια μου είναι βαριά. Σαν τούβλα. Αλλά τα κρατάω ψηλά. Το σώμα μου φωνάζει να το ξεκουράσω. Να το κρατήσω ακίνητο. Μα κάτι με κάνει να το σπρώξω μπροστά. Προς αυτή. Και αυτή θα πονάει όσο κι εγώ. Και παρότι ξέρω πως οι κουνιές της μπορούν να με βγάλουν νοκάουτ, πέφτω πάνω τους. Και αυτή πέφτει πάνω στις δικές μου. Καμιά από τις δυο μας δεν πέσει να κερδίσει πια. Παίζουμε για να σταματήσουμε τον πόνο. Να σταματήσουμε αυτή την τρέλα που λέμε αγώνισμα. Παιχνίδι! Το κοινό οι δύο γυναίκες πλησιάζουν τη μία την άλλη. Ρίχνουν συνεχόμενες κουρασμένες γροθιές. Σκληρά. Και ξέρω την απάντηση. Ο παπάς πάντα έλεγε πως δεν μπορείς να εμπιστεύεσαι τους κριτές. Το νοκάουτ είναι η μόνη σίγουρη νίκη. Σηκώνομαι από τη γωνία μου και πάω στο κέντρο για τον τελικό γύρο. Αυτή είναι ορθή αίγουρη. Μεταφέρει το βάρος της από το ένα πόδι στο άλλο, δίνοντας τον εαυτό της δύναμη. Περιμένουμε το κουδούνι. Το κουδούνι χτυπά. Οι δύο γυναίκες τρέχουν προς τα μπρος. Πέφτουν η μία πάνω στην άλλη με δύναμη. Η Κλόε καταφέρει να ρίξει μερικές βουνιές. Αναγκάζεται να αποκρούσει 4 γροθιές. Περπατάει γρήγορα προς τα πίσω. Προσπαθεί να αντεπιτεθεί, αλλά τρώει μια γερή στο σαγόνι του. Η Κλόε πέφτει στα γόνατα. Αυτός πόνος από φτερό μαχαίρι διαπερνά το σαγόνι μου και φτάνει μέχρι το κρανίο μου. Δακώνομαι δυνατά και κλείνω βίαια τα μάτια μου για να μην τρέξουν δάκρυα. Η όραση μου έχει θολώσει και νιώθω τα πόδια μου τόσο βαμμένα βαριά, σαν κάποιος να με τραβάει προς τα κάτω. Πρέπει να σηκωθώ. Ο διαιτητής με τράβει στα μούτρα μου. 4, 5, 6. Σπρώχνω δυνατά και αναγκάζω τον εαυτό μου να σηκωθεί. Ξαφνικά με διαπερνάει ένα κύμα κρύο αέρα που με ζαλίζει για ένα δευτερόλεπτο. Κουνάω τα πόδια μου και να αρχίσει το αίμα να κυλάει καλύτερα. Κάνω νόημα στον διαιτητή που μου κρατάει τα χάδια και μου κοιτάει. Εντάξει, τη νιώθω να περπατάει πάνω κάτω. Μέσα στην ενέργεια, έτοιμη να συνέχισει. Είναι εντάξει. Ο διαιτητής κάνει νόημα και γυρνάω προς το μέρος της.